Λοιπόν, θέλω να σου πω κάτι που ζήσαμε και είναι απίστευτο. Για να δείτε τι βλέπουμε, πώς λειτουργούν τα πράγματα στην περιφέρεια. Έχουμε πάει την Παρασκευή στο Περιφερειακό Συμβούλιο, στο χώρο του Περιφερειακού Συμβουλίου, όπου συνεδριάζει η Επιτροπή Περιβάλλοντος. Πήγαμε κυρίως για το θέμα των εξορίξεων, θα σας πω ξεχωριστά για αυτό το κομμάτι. Και μέσα σε ένα από τα θέματα ήταν η έγκριση της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων για ένα υδροηλεκτρικό το οποίο γίνεται στο Ζαγόρι, στο Ανατολικό Ζαγόρι και συγκεκριμένα στο Τρίστινο. Σε όλη τη διαδικασία, ξέρετε, η Επιτροπή είναι τώρα περιβάλλοντος, την αποτελούν μέλη της Περιφερειακής Αρχής και μέλη της Αντιπολίτευσης. Επί 2,5 ώρες, γιατί κάθισα 2,5 ώρες εκεί, τα μέλη της πλειοψηφούσας παράταξης, δηλαδή του νυν Περιφερειάρχη, δεν έχουν πει κιχ για τίποτα. Περνάνε τα θέματα, φωνάζει σε κάποια αντιπολίτευση, σε κάποια λέει ναι, και ο πρόεδρος της Επιτροπής εγκρίνεται κατά πλειοψηφία, και ζούμε αυτό το σκηνικό συνεχώς. Τώρα να ήταν 10 μέλη, δεν ξέρω πόσα, δεν το κοίταξα πόσα μέλη την απαρτίζουν, αλλά το σενάριο ήταν απλά καθόταν εκεί η Περιφερειακή Σύμβουλη, έτσι, αυτή είναι και η Περιφερειακή Σύμβουλη. Και κιχ στην πραγματικότητα, στην κυριολεξία. Λοιπόν, και έρχεται το θέμα της αδειοδότησης αυτού του υδροελεκτρικού. Είναι μια κυρία η οποία ζητάει να πάρει το λόγο, είναι από το Τρίστινο. Λέει, κύριε, εγώ είμαι ένα ζευγάρι που μένουμε στο χωριό και καλλιεργούμε βιολογικά φασόλια, γίγαντες, και αν γίνει το υδροελεκτρικό, αυτή η μικρή παραγωγή που έχουμε και ζω την οικογένειά μου, δεν θα υπάρξει, δεν θα μπορώ να ποτίσω. Καταστρέφουμε. Παρένθεση, γίγαντες, θέλουμε πολύ νερό, έτσι. Και εκεί λοιπόν που οι περιφερειακοί σύμβουλοι του Περιφερειάρχη δεν έχουν πει κιχ, πετάει την κυρία Μητροκώστα και λέει, ναι, φυσικά, εμείς είμαστε πάντα υπέρ των παραγωγών και υπέρ των ανθρώπων που ασχολούνται με τον πρωτογενή τομέα και υπέρ των ανθρώπων που ζουν στα χωριά, τα οποία νομίζω επί και αυτό ότι έχουν ερημοποιηθεί, και στηρίζουμε τους ανθρώπους των χωριών και της υπαίθρου. Λέω κι εγώ, κάποιος θα ψηφίσει ανάποδα, δεν θα περάσει το θέμα. Και με το που κλείνουν, αντέδρασε και ο Δήμαρχος Ζαγορίου, είπε ότι είναι κατά. Τώρα, εντάξει, νομίζω ήταν και κάποιες άλλες υπηρεσίες κατά. Εδώ είναι τα παράδοξα και τα παράλογα του συστήματος, πώς γίνεται να είναι άνθρωποι κατά και να περνάει, ή φορείς να είναι κατά, και αν τόσο σημαντικοί φορείς όπως είναι ο Δήμος και το Δημοτικό Συμβούλιο είναι κατά. Εν πάση περιπτώσει, περιμένουμε όλοι λοιπόν, λέμε εντάξει, σίγουρα αυτό το θέμα δεν την παίρνει την περιβαλλοντική αδειοδότηση. Και λέει ο πρόεδρος της Επιτροπής, εγκρίνεται κατά πλειοψηφία. Μπαπ, τέλος, πάμε στο επόμενο θέμα. Σοκ. Και κερασάκι στην τούρτα, η κυρία Μητροκώστα προχθές ανακοινώθηκε ως αντιπεριφερειάρχης και μάλιστα υπεύθυνη διασύνδεσης με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Λες και στην Ήπειρο έχουμε ανάγκη τώρα διασύνδεσης με το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Είναι τόσο σημαντικό για να έχουμε μία αντιπεριφερειαρχία, να το πω έτσι, να ασχολείται με θέματα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Αχ, τραγικά πράγματα.